να, φτάσαμε στο νηπιαγωγείο. Για να δούμε, μήπως βρούμε κάποιο παιδάκι να του μιλήσουμε. Για να δούμε. Πού είναι? Να ένα παιδάκι. Γεια σου παιδάκι, τι κάνεις? Πώς σε λένε? Γεια, πώς σε λένε? Με λένε Εμί. Γεια σου Εμί, τι κάνεις? Αυτό είναι το σχολείο μου. Το σχολείο σου? Ναι, αυτό είναι το σχολείο μου. Μπράβο Εμί, Ναι. μπράβο Εμί. Όχι Εμί. Όχι. Εμί. Ναι, Εμί. Όχι Εμί. Εμί. Εμί, ναι. Ρεμί σου λέει, Ρεμί. Ρεμί. Ναι. Ωραίο Αυτός όνομα. ήταν ο Σάσα. Γεια σου Σάσα. Σ' αρέσει το όνομά μου, σ' αρέσει? Πολύ ωραίο το όνομά Ναι. σου Ρεμί. Μ' αρέσει και εμένα. Για να σε ρωτήσω κάτι Ρεμί. Για να σε Θα ρωτήσω. μου πάει συνέντευξη. Θα σου πάρω συνέντευξη. Θέλεις να μας μιλήσεις? Ναι. Όχι το Σάσα, εμένα. Εσένα. Μ' αρέσει πολύ. Πέ μου, ότα με. Λοιπόν, για πες μας, πώς αισθάνεσαι που πρέπει να φοράς μάσκα παντού, και στο σχολείο και έξω? Ναι, παντού. Παντού, δεν το ξέρες? Και στο δρόμο. Και στο δρόμο. Και στο πάρκο. Και στο πάρκο. Και στις κούνιες. Και στις κούνιες. Δεν το ήξερα. Δεν το ξέρες? Εγώ όμως το ξέρα. Είμαι προετοιμασμένος με τη μάσκα μου έξω. Δε Σάσα. Όχι μάσκα, Batman. Μάσκα που να καλύπτει τη μύτη και το στόμα, πρέπει. Σάσα.